Prime 103,7. Η ενημέρωση στη σωστή συχνότητα. Πάμε να καλημερίσουμε μαζί τον πρώτο καλεσμένο μας, που είναι ο κύριος Παναγιώτης Σακελαρίου. Καλημέρα, κύριε Σακελαρίου. Καλή σας μέρα, καλημέρα και στους ακροατές σας. Και καλή εβδομάδα. Λοιπόν, την περασμένη εβδομάδα υποβάλατε την παραίτησή σας από το τοπικό συμβούλιο του Δήμου Ρόδου και θα ήθελα να είδα και τη σχετική σας ανάρτηση. Θα ήθελα λοιπόν να το συζητήσουμε, να μας πείτε τι σας οδήγησε σε αυτό. Ακούστε, θεωρώ ότι η λειτουργία του τοπικού συμβουλίου δεν είναι υπερίπουσα. Το σκέφτηκα πολύ, δεν είναι συγκυριακή η παρέτησή μου, είναι βαθιά πολιτική, διότι δεν πιστεύω σε έναν τρόπο λειτουργίας όπου δεν υπάρχει γνώση των θεμάτων, όπου δεν υπάρχει νομική κάλυψη, όπου η πλειοψηφία ικανοποιείται και λαμβάνει τη δύναμη των αριθμών ως υποκατάστατο μιας τεκμηρίωσης. Σε κανένα θέμα δεν υπάρχει τεκμηρίωση. Σε κανένα με κανένα. Δεύτερον, υπάρχουν πάρα πολλά θέματα που δεν έχουν συζητηθεί. Δεν έχουμε συζητήσει ποτέ με ποτέ, όσο οφείλουμε εκ του κανονισμού του τοπικού συμβουλίου, τα προβλήματα της πόλης για να κάνουμε τις προτάσεις μας. Υπήρξαν φορές οι οποίες στις άδειες παρότασης μουσικής με μειοψηφούντα μήνα φυσικά είναι με την άδεια και την επόμενη μέρα τα σφράγιζε η Δημοτική Αρχή και δεν έπεφτε του ΠΕΚΙΑ ούτε κάποιος να ζητήσει μια συγγνώμη, ούτε κάποιος να δικαιολογήσει το γιατί έγινε αυτό. Υπήρξαν αρκετές φορές τις οποίες εγγράφος έκανε ερωτήσεις προς την πρόεδρο του τοπικού συμβουλίου. Δεν πήρα απάντηση ποτέ. Σας λέω τώρα ένα παράδειγμα. Είχα κάνει ένα ερώτημα για τα πατίνια, τα οποία κυκλοφορούν στην πόλη. Είναι ένα θέμα το οποίο αποτελεί ευρωπαϊκό πρόβλημα, θα έλεγα, και σήμερα κάποιες πόλεις έχουν αρχίσει να δίνουν λύσεις, προσπαθούν να δώσουν λύσεις. Όλα αυτά λοιπόν, το να μην έχει νόημα μια συμμετοχή ενός προσώπου, το οποίο αν με ρωτήσετε και εκ του επαγγέλματός μου είχα τη γνώση και δεν εισακούω και δεν πειράζει κανένα, δεν είδα να υπάρχει πλέον νόημα να συμμετέχω κάπου το οποίο δεν θα είμαι παραγωγικός, δεν μπορώ να βοηθήσω. Υπήρχαν πάρα πολλές διαφωνίες με τις γνωστοποιήσεις. Οι γνωστοποιήσεις είναι οι παλιές άδειες λειτουργίας, για το πω καλύτερο, τις οποίες είχα τις διαφωνίες μου λόγω επαγγέλματος αν είναι σε ισχύ ή δεν είναι σε ισχύ. Πάντως, κύριε Σακελαρίου, εγώ σας θυμάμαι πάρα πολλά χρόνια στα κοινά. Πάρα πολλά χρόνια και στα της Νέας Δημοκρατίας αλλά και στα του Δήμου Ρόδου. Και αυτό το τοπικό συμβούλιο, επειδή έχω παρακολουθήσει όλες τις συνεδριάσεις σχεδόν του τοπικού συμβουλίου, είναι αλήθεια ότι περισσότερο αναλωνόταν σε πολύ συγκεκριμένα πράγματα, χωρίς την νομική αυτή εγκυρότητα, με συγχωρείτε, από τη μία. Επίσης η πρόεδρος, η κυρία Καρδούλια, έλεγε πάντα ότι εμείς δεν έχουμε την κανονιστική, θα περιμένουμε την καινούργια κανονιστική σχετικά με τις άδειες των καταστημάτων υγειονομικού ενδιαφέροντος. Ωστόσο υπήρχαν και θέματα που μπορούσαν να συζητηθούν, όπως αυτό που είπατε, τα προβλήματα της πόλης. Αφού είναι το τοπικό συμβούλιο της πόλης, θα μπορούσαν να συζητηθούν. Το προβλέπει και ο κανονισμός λειτουργίας. Δεν είναι δηλαδή ότι το λέω αυθαίρετα. Οφείλαμε να το κάνουμε αυτό το πράγμα. Να σας πω και το τελευταίο, ήρθε η κανονιστική διάταξη, η σύγκριση της κανονιστικής, η καινούργια υπερβόητη αυτή που λέτε, την οποία εγώ δεν θα την αμφισβητήσω, ας πούμε στο τεχνικό κομμάτι της. Μπορεί κανείς να κάνει παρατήρησεις, παραδείγματος χάρη εγώ. Όμως, ως προς το νομικό κομμάτι, δεν ξέρει κανένας τα τροτά σημεία της κανονιστικής και αν υπάρχουν τροτά σημεία. Που σημαίνει ότι θα πρέπει να περάσει πρώτα από κάποιο νομικό σύμβουλο, να το δει από νομικής άποψης και μετά να έρθει ως εισήγηση. Πάντως δεν έχει έρθει καθόλου μέχρι τώρα, γιατί και ο κύριος Χαλκιάς με την προηγούμενη ιδιότητά του μας είχε δηλώσει ότι είναι κάτι που θα το δουλέψουμε εδώ και πάνω από 1,5 χρόνο βέβαια, είναι κάτι που θα το φέρουμε, είναι κάτι που θα έρθει προς συζήτηση. Δεν έχει γίνει τίποτα μέχρι αυτή την ώρα. Ανοίγει πάλι άλλη μια τουριστική σεζόν και υπάρχουν θέματα, τα οποία υπάρχουν και το χειμώνα βέβαια με αυτές τις άδειες για τα καταστήματα υγειονομικού ενδιαφέροντος. Και να σκεφτείτε ότι διανύουμε το μισό της θητείας. Το μισό της θητείας, βεβαίως.
Μάλιστα. Και αυτό μέχρι να γίνει πρέπει, γιατί αυτό πρέπει να ψηφιστεί και από το Δημοτικό Συμβούλιο. Μέχρι να γίνει αυτό θα περάσουν άλλοι 5 μήνες. Δεν ξέρω καν αν είναι έτοιμη πάντως, κύριε Σακελαρίου. Δεν νομίζω καν να είναι έτοιμη αυτή η κανονιστική που λένε. Δεν το ξέρω, δεν μπορώ να σας απαντήσω, αλλά... Δεν μας έχουν πει τίποτα, δεν ξέρω... Αυτό που λέω, ότι υπάρχει ένα λειτουργικό πρόβλημα, αυτό είναι το ένα θέμα, και υπάρχει ένα θέμα θεσμικότητας. Δηλαδή, δεν δρούν μέσα στο τοπικό συμβούλιο, στην τοπική δημοτική κοινότητα, δεν δρούμε θεσμικά. Θεσμικά σημαίνει ότι εκλαμβάνουμε τι λέει ο νόμος, τι λένε οι κανονιστικές διατάξεις, και όχι αν μας αρέσει ή δεν μας αρέσει. Αν νομίζουμε ή δεν νομίζουμε. Αν είναι φίλος μας ο Κ ή δεν είναι φίλος μας ο Ψ. Και είναι κάτι το οποίο φαίνεται πάρα πολύ έντονο. Υπάρχουν αρκετοί συνάδελφοι, όχι συνάδελφοι θα πω, γιατί αυτή τη στιγμή δεν συμμετέχω, οι οποίοι δεν κατανοούν και τα θέματα. Οι εισηγήσεις ερχόντουσαν σε εσάς όλες τεκμηριωμένες πριν από την συνεδρίαση? Οι εισηγήσεις πολλές φορές, αν με ρωτήσατε κατά τη δικιά μου την άποψη, όταν έρχεται παραδείγματος χάρη να ψηφίσουμε ίδιες μουσικές, το πρώτο που πρέπει να κοιτάξει κανείς, κατά τη δική μου άποψη, είναι η νομιμότητα. Δεν μπορείς να δώσεις παράταση μουσικής σε κάτι που δεν είναι νόμιμο. Άρα, τα τελάχιστον πρέπει να με διαβεβαιώσει κάποιος, κάποια υπηρεσία ή η συγκριτική πρόταση της Προέδρου ότι είναι καθόλου ανώνυμος. Αυτό ήταν πάντοτε το σημείο αιχμής, το σημείο τριβής, το σημείο αιχμής, θα έλεγα, στη συνεδριάση, γιατί τις παρακολουθούσαμε όλοι οι δημοσιογράφοι, τουλάχιστον λίγοι από εμάς. Αλλά το θυμάμαι γιατί το επαναλαμβάνανε συνέχεια, και μάλιστα και συνάδελφοί σας της μειοψηφίας το έλεγαν και το ξαναέλεγαν. Είμαστε σίγουροι γι' αυτό, σας παρακαλώ κλπ. Δεν το ψηφίζανε όλα ομόφωνα. Το ομόφωνα τώρα πέρναγε επειδή ήταν κατά πλειοψηφία. Έχουν αλλάξει τα πράγματα με τα ομόφωνα. Να σας πω και κάτι άλλο τώρα μου θες στο μυαλό. Η νομοθεσία λέει όσον αφορά τις λεγόμενες γνωστοποιήσεις ή τις παλιού τύπου άδειες λειτουργίας ή αυτές που έγιναν στο open business, λέει ότι όταν έχουμε μια διοικητική πράξη πρέπει να έχουμε του καινούργιου τύπου γνωστοποίηση. Είναι μια διαδικασία που την κάνουν είτε οι λογιστές είτε οι μηχανικοί. Και επειδή ασχολούμαι προσωπικά το λέω με τόση βεβαιότητα. Και του λέω, παιδιά, θα πρέπει να έχουμε καινούργιο τύπου που προβλέπει άλλα πράγματα. Είναι πιο έτσι ισχυρό, ας το πούμε, καινούργιο τύπου γνωστοποίηση, γιατί μπαίνουν όλα τα δικαιολογητικά. Και όταν έρχεται στην τοπική κοινότητα, εσύ βλέπεις και έχει εισαγάγει όλα τα στοιχεία τα απαραίτητα. Και δεν χρειάζεται ούτε να έχεις ένα έγγραφο περί αποδείξεως νομιμότητας, γιατί τα βλέπεις. Φωνάζω 1 χρόνο, 6 μήνες και δεν έγινε ποτέ. Ναι. Οπότε κάθισα και σκέφτηκα ότι δεν έχει νόημα η παρουσία μου. Όχι μόνο αυτό, αλλά όταν συμμετέχετε σε κάτι τέτοιο, οπωσδήποτε έχετε και εσείς την ευθύνη. Οπότε γι' αυτό ακριβώς, από ό,τι βλέπω, είπατε ότι ήταν βαθιά πολιτική η απόφασή σας. Σαφώς και είναι πολιτική, γιατί όλοι έχουν την ευθύνη σε αυτή, όταν συμμετέχουν σε κάτι τέτοιο. Εγώ βλέπω ότι πάμε κάπου με την Γαλλία να προσφέρουμε. Εντάξει, καταλαβαίνω και από την όποια διαφωνία. Αλλά μίλησα για θεσμικότητα. Η θεσμικότητα προβλέπει κάποια πράγματα. Να είμαστε γνώστες κάποιων πραγμάτων. Καταλαβαίνω ότι κάποιοι δεν ξέρουν. Αν έχουν απορίες, αν υπάρχουν, αν θέλετε, διαφωνίες στο πρόσωπό μου, θα πρέπει να συμβουλευτούν ένα νομικό, θα πρέπει να ψάξουν τον τρόπο να βρουν πώς μπορούν να λειτουργήσουν θεσμικά. Δημοτικό Συμβούλιο, τοπική κοινότητα δεν σημαίνει μ' άρεσε, δεν μ' άρεσε. Εντάξει, είναι ένα άλλο πράγμα. Βασιζόμαστε πάνω σε κριτήρια, βασιζόμαστε πάνω σε νομοθεσία. Ναι, βέβαια, γιατί δίδονται άδειες λειτουργίας ή αφαιρούνται άδειες λειτουργίας, γίνεται πολύ μεγάλος δώρος, είναι πολλά τα θέματα, είναι επιχειρήσεις και επιχειρηματίες και είναι πάρα πολλά τα οποία θα μπορούσαν να συζητηθούν και δεν συζητιούνται εκεί πέρα. Έχετε δίκιο σε αυτό που είπατε. Θέματα δηλαδή της πόλης, αυτό που γινόταν κατά την προηγούμενη θητεία, το οποίο το θυμόμαστε γιατί το καλύπταμε. Σε αυτήν την περίοδο έχουμε μια επαναλαμβανόμενη κατάσταση, ότι δηλαδή αυτά μπορούμε να κάνουμε, περιμένουμε την κανονιστική, η κανονιστική δεν έχει έρθει εδώ και 1,5 χρόνο.
Δεν ξέρω τι θα γίνει. Νομίζω Πού πάει το πράγμα. Είμαι στο σαφές το τι συμβαίνει. Δεν είναι θέμα πολιτικής αντιπαράθεσης, δεν το είδα ποτέ έτσι. Ποτέ έτσι, γιατί δεν αξίζει και τον κόπο να το δει κανείς έτσι και να αντιπαρατήθεται πολιτικά για αυτού του είδους τα θέματα. Είναι ένα θέμα για μένα θεσμικής λειτουργίας και ορθής λειτουργίας. Μάλιστα. Αυτά λοιπόν. Να υποβάλλετε την παραίτησή σας. Τι σκέφτεστε από εδώ και στο εξής? Προς το παρόν θεωρώ ότι θα πρέπει να μείνω λίγο στα μετώπιστα, υπό την έννοια ότι η ζωή δεν ξέρει τι σου παίρνει μπροστά, αν οι καταστάσεις είναι τέτοιες που θα με εμπνεύσουν να κάνω κάτι άλλο, σαφώς και θα το κάνω. Προς το παρόν θεωρώ ότι είμαι σε μια φάση περισυλλογής. Μάλιστα. Και άλλα είναι νωρίς ακόμα. Και προβληματισμού φυσικά. Είναι λίγο νωρίς ακόμα, αλλά όχι και πάρα πολύ νωρίς βεβαίως. Αλλά επειδή σας θυμάμαι πάρα πολλά χρόνια στα κοινά και στα της Νέας Δημοκρατίας επίσης, που ήσασταν γραμματέας της ΝΟΔΕ και πρόεδρος της τοπικής νομίζω, έτσι. Της τοπικής, όταν ήταν βέβαια σε μια διαφορετική κατάσταση τα ισοκομματικά. Όλα αυτά θέλουν να έχει κανείς το κουράγιο, την έμπνευση, τον χρόνο, τη διάθεση. Τη διάθεση περισσότερο. Είναι ένας συνδυασμός πραγμάτων. Και όσο περνάνε τα χρόνια και περνάς από κάποιες διάφορες θέσεις, αρχίζεις και αλλάζεις λογικές, νοοτροπίες, βλέπεις τα επίπεδα πιο υψηλά. Προσπαθεί να προσφέρεις την εμπειρία σου κάπου, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό να μαθαίνουμε από παλαιότερους. Από παλαιότερους οι οποίοι λειτουργήσαν σωστά θεσμικά. Εντάξει, γιατί από εκεί αρχίζουμε. Και η θεσμικότητα δεν είναι μόνο στο τοπικό συμβούλιο. Ισχύει σε όλα τα επίπεδα της κοινωνίας. Έχουμε μάθει και έχουμε μείνει στην νοοτροπία του ρησπετιού, στην νοοτροπία είναι κολλητός μου, είναι φίλος μου. Και πρέπει να ξεφύγουμε από αυτή τη λογική. Αλλιώς η κοινωνία δεν μπορεί να πάει μπροστά. Μάλιστα. Κύριε Σακελαρίου, να σας ευχαριστήσω πολύ. Καλημέρα, καλή συνέχεια. Εγώ σας ευχαριστώ.